Τα παλιά έτσι θα τα κάνεις. Εγώ κάτι δεν κάνω. Δεν φαίνεται. Ασύλληπτος. Δεν ξέρω και πάει μετά μέσα η μπάλα. Αυτό ασύλληπτος καθυστερημένος. Αυτό ήταν πλασέ, τι πλασέ ήταν. Ήταν πλασέ, ήταν κολοφαρδιές, ο αμυντικός σηκώθηκε και όλα τα μέρα. Σταμάτησε από εκεί, κύρια μου σίχτα. Και έπαιζε την πλασέ. Πλασέ σούπερ. Νάτο. Το παιδί απέζει, νάτος. Δεν φαίνεται γαμώτα. Τραβάει πλούδες ο άνθρωπος. Τραβάει το πολύ του. Νάτος ο Αμπρέους. Ο Αμπρέουσιάδης. Θα τον κάνουμε Έλληνα κι αυτόν. Θα μιλάει τα ελληνικά του Άρη. Ο Πάοκ πολλά ελληνικά μιλάει. Πάρα πολύ. Με τρόμαξε ρε. Μοτό. Έτσι να πετάς, φέτος με κρατιάν στο Κελίδης, μόλις παίρνει η μπάλα, μόλις το στείλει το φαουλάκι λίγο απ' έξω, σαν τον Ρομπέρτο σε χαμέ. Θα λέμε έτσι, και όλα φορές. Έτσι, απλά είναι τα πράγματα. Τώρα περιμένουμε Τετάρτη να είναι η πρώτη του Άρη, να πάνε λίγο να βάλουν ένα γούστα στη γήπεδο. Στη φλαγιά έχουμε 23% είναι. Έχει πολύ προπόνηση την Τετάρτη. Ναι, αφού τον Άρη. Γιατί έχω σε για τον Άρη. Όχι, αλλά εγώ μιλάω στο βίντεο. Και το βίντεο, όχι στα βίντεο, στο Στα βίντεο. δουλειά. Άντε, γεια. Δανία, Όχι. να θα σου πω. Άντε, γεια και κλείστονα.